Τρίτη μέρα μετά το χειρουργείο στο μηνίσκο μου και θέλω να σου δείξω τι ασκήσεις κάνω για αρχή και σε τι κατάσταση βρίσκεται το γόνατό μου. Από την πρώτη μέρα έβαλα αυτόν εδώ τον άρθικα, ο οποίος βοηθάει στο να κρατάει σταθερά το γόνατό μου, να μου λυγίζει το γόνατο την πρώτη μέρα έως 10 μοίρες και από τη δεύτερη μέρα και μετά να με αφήνει να το λυγίσω έως 30 μοίρες. Στην πρώτη άσκηση κάνω μόνο τσαρούχι και μύτη, 10 φορές. Δεύτερη άσκηση είναι με τσαρούχι, να σφίγγω όσο πιο πολύ μπορώ το τετρακέφαλό μου και να μένω 5 δευτερόλεπτα, 10 φορές και αυτό. Τρίτη άσκηση είναι να σηκώνω μόνο με τη βοήθεια του τετρακεφάλου ψηλά το πόδι όσο μπορώ. Εγώ μπορώ αυτή τη στιγμή μέχρι εδώ, 10 φορές και αυτό. Η τελευταία άσκηση που δουλεύω, πάλι δεκάρι, είναι να λυγίζω το πόδι μου έως 30 μοίρες και να το τεντώνω και να το σφίγγω το τετρακέφαλο. Όλα αυτά τα δουλεύω επί 10, 4 φορές την ημέρα. Και παραπάνω να το δουλέψω δεν υπάρχει θέμα. Βάζω πάρα πολύ πάγο καθημερινά γιατί το πόδι μου δεν αντέχει αλλιώς. Αθλητής Εθνικής Ομάδας Απόστολος Κανέλος. Τα λέμε στο επόμενο.